Οι αντάβιες της ανάλαφρης μελωδίας του πεπρωμένου φωτίζουν τα βήματά μου στην ασάλευτη άμμο. Στα κρυσφύγετα της οπτασίας μας βρήκε η πνοή του χθες, που πατινάριζε στον πάγο σαν διαφορίας και πήρε τα μαλλιά μας και τα έκανε θερινή κατασκήνωση. Ρε βλάκες. Τι πάει να πει αυτό? Ο Θεός και η ψυχή του. Εγώ πάντως δεν κατάλαβα τίποτα. Σαν πως καταλαβαίνω εγώ, αλλά παιδί μου, αυτά τα πράγματα έτσι είναι. Αλλήμωνο στην ποίηση, άμα αρχίζουμε και την καταλαβαίνουμε. Έτσι, άντε, είναι η ποίηση να την καταλαβαίνουμε. Πάντως εσύ θα το μάθεις από αυτό. Όλο? Μάθε το μισό, σαν πως ξέρει κανένας που αρχίζει και που τελειώνει. Εκείνο που ενδιαφέρει είναι να το απαγγείλεις με μια φωνή άχρωμη, σιρτή και μελαγχολικιά. Να έτσι, κοίτα. Δεν μπορώ να γυρίσω πίσω να δω το πρόσωπό σου στα κρογιάλι. Η συνείδηση της προχθεσινής νύχτας κυματίζει ακόμα στον ευλαβή Παπαφίγκο. Τι λέει? Παπαφίγκο. Ας το δεις. Όταν περάσει ο Παγοπόλης... Ο Παγοπόλης. Θα πάρουμε τον πάγο. Όταν περάσει ο Παγοπόλης θα έρθει η άνοιξη να μας φέρει λουκουμάδες. Τι θα φέρει, λέει? Λουκουμάδες. Εντάξει. Τα σπουργίτια που φτεροκοπάνε στις αναμνήσεις μας, άστα να πλέξουν δαντέλες. Τι θα πλέξουν, τα σπουργίτια δαντέλες. Λύσε τα μαλλιά σου και τρέξε με γυμνά μοσχάρια στην επιστροφή του γυρισμού. Έλα, Παναγία μου.